Ο τίτλος της παρούσας έρευνας είναι «Η άμεση επίδραση της παραμέτρου στατικής ισορροπίας μετά από εισαγωγική παρέμβαση υδροθεραπείας με τη μέθοδο Clinical IG». Το Clinical IG είναι η υδροθεραπευτική μέθοδος η οποία συνίσταται από καθορισμένη ακολουθία 19 κινήσεων γνωστά ως κάτας. Η εκτέλεση των κάτας απαιτεί προοδευτικά αυξανόμενη ικανότητα στασικού ελέγχου, αναπτύσσοντας προσαρμογές στην ικανότητα της στατικής και δυναμικής ισορροπίας. Σκοπός της εργασίας ήταν η μελέτη της άμεσης επίδρασης της εφαρμογής εισαγωγικής συνεδρίας Clinical IG στις παραμέτρους του κέντρου πίεσης. 11 υγιή ενήλικα άτομα, 6 άνδρες και 5 γυναίκες, εκτέλεσαν 180 σειρές κάτας εντός νερού και σε βάθος στο ύψος του ώμου. Θερμοκρασία νερού ήταν 30 βαθμοί Κελσίου. Πριν και μετά την παρέμβαση πραγματοποίησαν ξυπόλυτη δοκιμασία στατικής ισορροπίας διάρκειας 10 δευτερολέπτων στην όρθια διποδική στάση, με όραση και χωρίς όραση, πάνω σε δυναμοδάπεδο. Τα αποτελέσματα της 2x2 ανόβα ανάλυσης της διακύμανσης έδειξαν ότι δεν υπήρχε στατιστικά σημαντική επίδραση της συνθήκης όραση, ούτε αλληλεπίδραση μεταξύ των δύο παραγόντων. Ωστόσο, η εγκάρσια μετατόπιση του κέντρου πίεσης ήταν σημαντικά μεγαλύτερη μετά την εφαρμογή του Clinical IG, τόσο στη συνθήκη όραση όσο και στη συνθήκη χωρίς όραση. Συμπερασματικά, επιβεβαιώνονται ευρήματα στη βιβλιογραφία ότι η αυξημένη αστάθεια εξαιτίας παρέμβασης στο υδάτινο περιβάλλον αποτελεί ευεργετικό ερέθισμα για τη βελτίωση της ικανότητας ρύθμισης της ισορροπίας.